Το Baldi's Basics Community για άλλη μια φορά έχει ξεφύγει βγάζοντας ένα multiplayer mod. Οπότε αποφάσισα εγώ μαζί με τον Chris Videos Greek να μπούμε και να παίξουμε, να δούμε πως είναι και να το τεστάρουμε. Συνολικά καθίσαμε για 2,5 ώρες και από όλη την κατάσταση που περάσαμε, αυτά εδώ είναι τα highlights. Οπότε ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Το recording έχει ξεκινήσει, οπότε τώρα εσύ έτοιμος είσαι? Ναι, στείλει μου απλά code. Εγώ παίρνω red γιατί σκόπιο μόνο. Η μουσική bro απίθανο. Ναι, το ξέρω. Και host lobby. Είναι μια άσπρη οθόνη. Α, οκ. Οπότε δεν έχει υπομονή. Δες λίγο τα mode. Γιατί έχουμε διάφορα. Ή να πάμε. Ναι. Α, και καλά. challenges. Πάμε. Πού είσαι? Let's go. Πού Περίμενε. είμαι? Αθήνα είμαι. Κάτσε ρε μπρο, δεν πρέπει να σε βλέπω. Πού είσαι? Εγώ απλά περιμένω. Ωραία, σε αυτή τη φάση συνειδητοποίησαμε ότι το παιχνίδι ήταν σπασμένο και περάσαμε ένα ωραίο 40 λεπτό από τη ζωή μας να βγαίνουμε, να ξαναμπαίνουμε και να κάνουμε τέτοια πράγματα για να συνδεθούμε μαζί. Στην τελική το καταφέραμε, απλά μας πήρε μια αιωνιότητα. Join time. Οπ, Ωραία, τώρα μας δίνει, okay. Ναι ρε φίλε, Let's go. πάμε λίγο, το πετύχαμε. Πάμε Εντάξει, λίγο. ήθελε ένα restart, τώρα πρέπει να μπούμε μαζί, έλα. Πού είσαι? Legendary. Ναι, ναι ρε φίλε. Περίμενε. Αχ, δεν έφτιαξα το sensitivity. Wait. Έχει options, έχει options. Γεια σου. Ωραία. Όχι ρε, εγώ πάω στο άλλο. Έχει μαθηματικούλια. Το καλύτερο κομμάτι. Το Δεν ξέρεις έκανε ότι λάθος. Ο Baldi Α, μάλλον... επειδή είναι το τέτοιο, το κάναμε Ναι. synchronize γι' αυτό. Ναι, ο Baldi μεταξύ το ξέρεις ότι... No running in the hall. Ρε μπρο, εμένα Φίλε, τώρα... γαμώ το RNG του, ξέρω εγώ. Εγώ δεν Παίρνεις παλιά έτρεχα... Cryptos Greek βίντεο, ξέρω εγώ. Λοιπόν εσύ... Δεν χρειάζεται. Όπα, έχει ένα extra classroom από εδώ, θα το πάρω μετά. Εγώ πού το βρήκα το coin τώρα? Α, οκ, πάει εκεί. Εσύ άμα είναι πάνω από την Α, άλλη... δεν κάνει pause. Είναι AVS, αχ. Ναι, αφού παίζουμε και οι δύο ρε και δεν γίνεται. Ναι, το ξέρω, αλλά ξέρεις. 8 και τρέπω 11. Ναι, ναι. Α, δεν είναι. Α, δεν μπορεί να φάει ψώντα άλλο. Πολύ μου αυτό το. Ωραία, μα λέγα. Τι είναι αυτό, why. Τρέχα λίγο γιατί... Δεν έχω σταμένο. Μπορώ να πετάξω items. Ούψ. Έλα ρε φίλε. Πάτσα Q από, ξέρεις πως είναι ήδη από το Minecraft και λέω... Σε παίρνω αυτό, πάει το πιο μακριά. Ναι, γιατί εμένα με κυνηγάει ο άλλος ρε. Βασικά, εγώ απλά παίζει να πεθάνω. Πρέπει να ευχηθώ. Έχει teleporter μέσα στο δωμάτιο που είναι τα κλειδιά Εντάξει, ας του με πήρε από διευθυντή. principal. Κάτσε, γιατί σε πήρε σένα Γιατί έξα επεισόδια, εκρήξαμε και 2 επεισόδια γι' αυτό. και σε πήρε και σένα? Ναι, παίρνει ξεχωριστά. Ναι, αλλά μετράει μαζί, οπότε τώρα είμαστε μαζί τιμωρία. Ωραία, πάει, γαμίσαμε, μπρο. Ναι, οκ, bro. Γωνία glitch. Ναι, όχι, ούτε καν. Ναι, όχι, περίμενε. Λοιπόν, άκου να δεις, κοίτα με. Πρέπει Όχι, να... φεύγω, πάει. Πω, φίλε, ρε, μίλαγα και... Το άκουσα σε σένα αυτό και λέω ρε μπρο, γαμηθήκαμε. Αμάν. Ήρθε τώρα από τη δικιά μου κατεύθυνση, κατάλαβες, και τώρα εμένα κυνηγάει. Τώρα εγώ απλά πρέπει να φύγω, γιατί δεν προλαβαίνω τώρα να πάρω κανένα notebook. Γιατί θα με φάει. Πού είσαι, από πού το πήρες αυτό? Ρε, έκανε το κύκλο άλλος. Α, εδώ είσαι, οκ. Πρέπει να έχει invisibility έλιξη. Πλάκα θα έχει. Ω, ναι. Ο Πεφό έχει jumpscare. Τι, μπρο, πέρασε μέσα. Γιατί? Πέρασε, ρε, ήθελα να βάλω το lock. Η μαλακία του κοιλιάρη ήταν μπροστά και δεν πάταγε στην πόρτα. Ναι. Πίστα. Ωραία, απλά θα πεθάνω στην πόρτα, μπρο. Δεν το πιστεύω. Ακούς και εσύ τη μουσική ή... Ναι. Έλα εδώ ρε, κοίτα με λίγο. Ωραία ύψος, μπρο. Τι? Α, ναι, τα ηρμό, ναι. This is so fire. Τώρα αυτό που έχετε τώρα, έχετε Όχι ρε Α, φίλε. Τι είναι αυτό, γιατί έχει μια πόρτα εκεί? Α, μαν, έχω πεθάνει, ξέρεις. Έχω πεθάνει. Δεν έχω πεθάνει. Να μάθει τι. Μαλάκα! Κάτσε, μήπως έχεις τη σκούπα? Μαλάκα! Μα γιατί πάει τόσο γρήγορα, τι έγινε? Ρε, Έκανα λάθος στο notebook. ή το πήρες? No running in the hall. Αυτό έχει πολύ πλάκα. Είναι skip, είναι strategic skip. Έπρεπε να περιμένουμε 2 χρονάκια, 3-4 πόσα ήτανε, αλλά εντάξει, το καταφέραμε. Νομίζω αυτό μαλάκα είναι φάση, θα μετράμε τώρα wins, τρίτο win στο thumbnail. Γεια σου. Ότι! Τι ρε, Ότι πας μπήκε και βγήκε. νομίζω δεν το νοιάζει. Όχι ρε μα. Νιάξει πιο πολύ, δεν το κρίνεις. Γεια σου. Ρε βοήθαμε λίγο, πάτα.
Ρε, πώς πέθανε πριν από σένα. Είμαι πίσω στο teleport. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Είμαι Γιατί? frozen. Είμαι frozen. Όχι ρε φίλε. Περίμενε, κάτσε. Περίμενε. Α, οκ, τώρα κάτι είχε server lag, ξέρω εγώ. Όχι ρε φίλε, όλα λάθος τα απάντησα. Νομίζω είναι για Ναι. restart αυτό νομίζω είναι για restart. Τώρα εγώ τι να κάνω, μπορείς να μου πεις? Δεν μπορεί να είναι το πήρα. Ανοίγουν οι πόρτες πριν κάνεις το λάθος, αυτό είναι πολύ καλό προβάδισμα. Σε μένα δεν ανοίγανε, μάλλον επειδή έκανε interact με το notebook ήδη. Πάνε πάρε εσύ καμιά σόδα. Τον ήπιαμε, τον έχουμε πιει. Κάνε ήχους. Είμαι μακριά που έχω. Όχι ρε φίλε. Πρέπει να κάνω λάθος στα notebook για να έρθει σε μένα. Ναι. Έλα πες το εμένα είναι, έλα πες το hallway για να το σπρώξουμε την πισόντα. Μπρο, με έχει κορνάρει στο principal's office. Α, τέλος πάντων. Α, κάτσε, τι! Ναι, αφού είναι στα 7 notebooks η Τι? κάλτσα ρε. Τι είναι, Τώρα λίγο, κάτσε, είναι στο... Πάρε τη μεγάλη πισόντα. τώρα λίγο φεύγει από προς καφετερία να ξέρεις. Bro, μπορώ να πάρω... Κάτω λίγο distract, ρίξε μια πισόντα. Εγώ δεν έχω πισόντα καν. Τι δεν έχεις bro, έχω δύο, αλλά είναι η diet, οπότε δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Έλα, θα έρθετε σε μένα, δεν παίζεται αυτό, θα έρθετε σε μένα. Σε μένα έρχεται, με βλέπει. Τον έχω. Οκ, το έριξα σόδα. Δεν γινόταν. Τρέχα. Καλά έκανε. Όχι, ρε φίλε. Πάω από τη μεγάλη πλευρά εγώ, για να ξέρεις. Έλα ρε. Πάω από τη μεγάλη πλευρά. Ρε! Ξέρεις. Αχ, είναι από Καλά, πίσω εγώ μου. τρέχω. Πού είναι το τελευταίο exit? Είναι το τελευταίο τώρα, bro, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Α, έχεις βγει εσύ. Ποιο είναι το τελευταίο exit, Γεια. πού είναι? Όχι, ρε φίλε, πάει, τελείωσε. Ναι, πρέπει να φύγουμε και δύο. Νίκησες εσύ τώρα ουσιαστικά γιατί. Μου βγάλει congratulations, you won. Και εμένα, γι' αυτό το λέω. Ωραία. Εντάξει, περίπου έγινε, υποθέτω, περίπου. Λοιπόν, Almost. πάμε ένα νουλ. Ή ένα σπίτι. Πάμε, ξέρω εγώ. Ή ένα σπίτι. Τι... Σπίτι. Ω, σπίτι. Ναι, γιατί όχι. Κάποιος θα είναι ο Baltimore. Α, είναι το κανονικό σχολείο. Μαλάκα, όχι, μαλάκα, βγάζει και τέτοιο. Πω, δεν γίνεται αυτό, Άμα βγάζει και notebook, δεν γίνεται. Γιατί ρε? Γιατί. Πάει πάρα πολύ γρήγορα. Good luck τώρα, bro. Τα έκανε όλα λάθος, bro. Έχει φύγει. Good luck, bro. Ναι, βέβαια, δεν γίνεται αυτό, είναι αδύνατο. Το νουλ, ας πούμε, θα είναι από το ίδιο με το plus. Ποιο πλάζα. Ε. Αρχίζει με null πρώτα, τέλειο. Ναι, ρε, bro. Όχι, εντάξει, ξέρεις, πρέπει να ήταν κατευθείαν το boss fight. Είναι ο νουλ από. Τον έχουμε πιει, να ξέρεις. Τρέχα. Κάτσε, δεν παίζουν τα light. Άμα δεν ξέρουμε, ρε, bro, πού είναι, τι κάνουμε. Όχι, το ξέχασα, σε πάει παράθυρα. Φύγε. Το ξέχασα αυτό. Είναι γρήγορος ή ας πούμε είναι σχετικά κανονικό. Baldi είναι, αλλά με πολύ πιο έντονο slap speed. Αλλά δεν είναι. Ναι, δεν ξέχασα ότι σπάει παράθυρα. Έχω να παίξει τόσο καιρό. Αυτό το boosty. Viper. Όχι, Δεν ρε. έχει κανένα ωραία τέτοια. Α, καλά, εγώ πρέπει. Τρέχα. Άμα ήσουν λίγο. Α, οκ, έχεις μπισόδα, δεν το είδα. Ναι, εγώ σε έλεγα. Τεχνικά ρε, bro. μπορείς να τρέξεις και να πάρεις την άλλη, αλλά. Νομίζω άμα θα ήταν εδώ. Θα με είχε φάει μέχρι τώρα. Άμα δεν είχε κάνει spawn. Υποθέτω. Ελπίζω. Γιατί είχα πεθάνει, ρε, μια φορά. Ναι, έχει boss fight. Κάτσε, βγαίνω άμα είναι. Για να το δούμε μαζί το boss fight. Κάνε τον lure, εγώ πάω να του παίρνω. Όχι, έσπασε παράθυρα. Πού είναι? Νομίζω πάνω μου έρχεται. Ναι, όχι, τον ήπια. Ναι, τον έχουμε πιει. Το κάνεις lure. Όχι, δεν γίνεται, αφού σε βλέπει. Είσαι χάσει το σπάει. Ποιο notebook ρε, δεν έχεις πάρει? Αυτό που είναι δίπλα στη τέτοια, στο αρχικό schoolhouse νομίζω. Αυτό. Έλα ρε, Δεν το ξέχασα πιστεύω. Α, ναι, αυτό δεν είχα πάει, ναι. Δεν συνήθως το collision size που είναι ένα tile ολόκληρα, είναι πολύ άδικο. Ξέρεις, το γίνω πάντα όταν είναι δίπλα μου. Το καφετέρια πάλι. Έσπασε παράθυρο τώρα που. Πού είναι? Όχι, ρε φίλε, πάνω μου έρχεται. Πού είναι, δεν ξέρω. Χτύπα ήχο. Κάνε ήχους. Τρέχ. Κάνε ήχους, σε λέμε ρε! Κάνω, αλλά σε βλέπει. Άμα δεν σε βλέπει, δεν μέτρια τίποτα. Το είπαμε. Ρε, δεν με βλέπει. Το αυτό στο κέντρο. Στο, ξέρεις, στο starting. Μπράβο. Το εξάλλου ένα έχει μείνει. Πάω, το παίρνω. Αυτός, δεν μπορώ να καταλάβω πού είναι το αυτός αρχικά. Τον έχουμε πιει. Έρχεται κατά πάνω μου. Είμαι δίπλα στην καφετέρια. Α, Έλα από εδώ. Έλα, πάμε μαζί. είναι? Σόδες δεν έχεις. κάτσε, άσε να με δει. Εγώ μπορώ πιο εύκολα το. Α, τι! Ρε! Τα έχεις πάει όλα. Ρε, νόμιζα το πήγαινε κατά πάνω μου. Πάει με proximity αυτό, οκ. Τέλος πάντων, έλα.
Δεν ξέρω πού είναι. Όχι ρε φίλε, έσπασε το παράθυρο από εκεί που δεν το πιστεύω ρε. Ναι, είναι smart. Δεν ξέρω πού ήσουν, ειλικρινά. Οκ. Φύγε. Εντάξει, ωραία, πάμε. Φεύγουμε. We got this. Κοίτα, άμα είναι 6 μέσα στο σπάσι τώρα παράθυρο και την γαμίσαμε, αλλά. Κοίτα τον λίγο, θέλω να δω αν θα κάνει τη spawn. Γιατί εγώ τώρα θα πάρω το τρίτο exit και ξέρω τι κάνει. Κάνει spawn, οκ, πάλι καλά. Θα πάει Πάμε. πιο αργά, αλλά θα είναι 20 χιτάκια. Μακριά. Idiot. Δεν έχει καν. Πού ήταν το Βρήκα μπανάνα. Α, τότε σπονάρουν πολύ αργά. Κάτσε μία. Ο άλλος κρατάει τέτοιο. Α, βλέπεις τι κρατάω εγώ. Ναι, και Ωραία. δεν στο πουλί σου. Θα του ρίξω από εδώ, ωραία. Το έχω ρίξει. Όχι, έκανε τη spawn και το δικό μου. Πω. Ωραία, να σπάσει όλα τα παράθυρα. Θα τα έχει σπάσει όλα μέχρι το σου. Ούτε που τρέχουμε ρε μπρο. Τι είναι αυτός. Περίμενε, bro, βρίσκω. Είδες τι έξαλλο τζουκ έπαιξα. Ωραία, βρήκαμε καρέκλα. Bro, δεν βρίσκω. Σπονάμε λίγο αργά στην αρχή. Και μετά δεν σπονάμε τρελά. Κάτσε να γυρίσω έτσι, μήπως είμαι μπαγκαρισμένο. Δεν ξέρω πού είναι. Τώρα γίναμε. Και εσύ πρέπει να έχεις γίνει πιο γρήγορος τώρα. Ναι, έχω γίνει πιο γρήγορος, αλλά δεν ξέρω πού είναι. Τι κρατάς! Περίμενε, κάπου είναι. Να τους ρε. Περίμενε, έχει δύο εδώ. Δώσε. Πού είσαι ρε. Τι! Έλα ρε! Με έκανες να γυρίσω. Debate ήταν αυτό ρε μπρο, δεν γίνεται. Συνέχισε. Αφού πιάνει. Κάτσε να πάμε να βρούμε τώρα κανένα αντικείμενο. Ναι, είναι κυριολεκτικά στην άλεξη του κόσμου. Περίμενε. Banana. Τι πήρες στο teleporter. Ναι, Καλή ιδέα. Θα χρειαστεί λογικά. το χρησιμοποίησα. Α, Λοιπόν, μην γίνει καμιά βλακία όπως πριν. παίζει να γίνει γιατί έχει το ένα του παράθυρο το σπασμένο. Και ξέρει και πάντα που είμαστε. Να το. Έλα ρε, το έξα. Πρέπει να κάνω. Πάρε εσύ τον έχω. το τραπέζι, Τον εγώ έχω, πάω να τον πάρω το τραπέζι. Μπρο, έχει πόσα παράθυρα αφού. Κι άλλο. Πάμε. Α, να το. Έλα. Έχασε, σε σένα έχετε, σε σένα. Κάνω Το έχω λίγο συγχρονισμένα, δεν ξέρω. Πάμε. Τρέχα τώρα και. Τώρα από ό,τι τρέχουμε. Φέρ' το! Ρε βλάκα! Τι βλάκα, δεν το έπαιρνε κυριολεκτικά. Πήγε να πάνω του και δεν το έκανε pick up. Παράξενο skip κάνει. Τι εννοείς. Δεν πάει. Ρε βλάκα! Δεν ξέρω τι έγινε εκεί. Μπήκες από το καφετέρια, να το, φέρ' το. Δεν ξέρω που είσαι, αλλά εγώ βρήκα ένα αντικείμενο. Μαλάκα, χέστηκα πάνω μου. Μη Μαλάκα. πεθάνεις πάλι, please. Όχι, είναι, αλλά έχετε πεσταμένα να ξέρεις, έχετε πεστασένα τεχνικά. Φέρ' τον από εδώ, έλα από εδώ. Εντάξει. Πάω από κάτω εγώ. Α, έλα, εντάξει, το άντιγα μέσα με το κάνετε edit τώρα. Κάτσε τώρα, θα φανείς από παράθυρα. Οκ. Πού είναι αυτός. Εντάξει, δεν έχω ιδέα από πει. Όχι ρε φίλε. Εντάξει, Κάτσε, το παίρνω. Καλά, χέστο, νίκησε το γιατί βαγέμαι, είναι πάρα πολύ κοντά. Είναι, ξέρεις, από εκεί, είναι από εδώ είναι. Ω, Δεξιά σου είναι. Μαλακά! Τι κλάτς Το ήταν κλατς, αυτό. ναι, τώρα έχεις χάσει, άμα δεν βρεις ένα τώρα, έχεις χάσει. Το τελευταίο είναι. Α, δεν είναι τελευταίο. Εντάξει, το έχεις. Είναι άλλα δύο. Το έχεις. Από έχει παίξει τόσα πολλά slop mode που δεν χάνει. Το έχεις χάσει, θα πάει από το τέτοια. Το έχεις. Πού κάτι μάτσινα. Μαλάκα, είσαι πάρα πολύ καλός. Τι κάνεις. Έτσι νικάς. Δεν μπορώ να το κάνω εγώ, δεν μπορώ να το κάνω. Ούτε στο Classic δεν μπορώ να το νικήσω και έτσι, χωρίς πλάκα. Και έχεις γίνει το Omniman και εντάξει. Και τώρα εγώ γίνω μονούλ. Α, οκ. Άστα, μπορεί να το ξανακάνω. Δεν παίζει να ζήσω. Πάμε τον Bishota Challenge, μήπως. Φαντάζομαι είναι αυτό που είπα. Κάθε χαρακτήρα σε σκοτώνει, αλλά έχεις Bishota. Θα είναι πάρα πολύ cool. Τι. Τι. Οκ. Φύγαμε. What the hell. Τι, πώς με σκότωσε καν, γιατί δεν τον είδα καν ειλικρινά. Ναι, θα με πιάσει ο διευθυντής λογικά. Ωραία, πώς ακριβώς θα το πάρω τώρα π.χ. αυτό. Δεν γίνεται, μπορεί να δίνεται. Περίμενε. Δεν πιάνει έτσι. Μαλακά. Νομίζεις μπρο, νομίζεις. Εντάξει, τεχνικά πιάνει υποθέτω, ναι, και δεν είναι κακή ιδέα. Να την έχεις γαμίσει αυτό το νόντο το. Το είδα και εγώ, μαλάκα. Αυτό θέλει λίγο συγχρονισμό, πρέπει κάπως να πάρουμε εξής ακριβώς τα αριστερά και ακριβώς τα Αν δεξιά. δεν είδες, εσύ το ending το είδες. Ποιο είναι? Πήρα το 99 το death screen. Όχι. Modifiers αυτά. Το VS Baldi τι είναι.
Μάλλον να παίζεις εσύ ως Baldi, αυτό που θέλαμε. Α, κάτσε ψήσου λίγο, περίμενε λίγο, θέλω να δω. Για δούμε. Πάμε Baldi λέει. Σαν κανόνα δεν επιτρέπεται, δεν θα κάνω τώρα camping. No και running τέτοια. the horse, Get your pride. Μ' αρέσει που μιλάει πίσω. Κόρωσε με τώρα. Παίζει όρος ως Baldi. Ναι, Τι! αλλά πάμε πολύ αργά, ρε. Φαντάσου Ναι, όντως. βέρξεις ως νουλ και σπάς απλά παράθυρα έξω. Κάτσε, θα το δοκιμάσουμε μετά, περίμενε. Τι έχει. Όχι. Γεια. Γεια σου, δεν κάνεις καλές. Δεν σε είδα καν, απλά μόνος Τι δεν λόγος. με είδες καν. Απλά επειδή φώναξες, λέω, ανάτος από την άλλη μεριά είναι. Τυχαία πάω από εδώ, τυχαία. Fairness σου. Γιατί με You are κοιτάς, so ρε. fair. γιατί Όχι. Γεια σου. Νομίζω θα πεθάνω. Όχι! Ωραία, νομίζω. Τι γίνεται, ρε. Η playtime δεν μπορεί να με σκοτώσει. Όχι, ρε φίλε. Είναι μπαγκαρισμένη. Νομίζω όλο το decompile είναι κάπως μπαγκαρισμένο. Καλά, ότι είναι μπαγκαρισμένο αυτό το compile είναι, δεν είναι. Το έκανα τζουκ, την έκανα τζουκ τη Το σόδα. έκανα μόνο και μόνο για να διώξει την playtime. Δεν γίνεται. Τζάμπα την έχασε στη σόδα, δεν έπεσε πάνω μου. Έχει κολλήσει μπούλι. Τι είναι σε κολλήσει ο μπούλι. Δεν βλέπεις τον μπούλι. Δεν έχω αντικείμενο. Εντάξει, τώρα είναι τυχερό θα σου εξαφανιστεί, θα σου έρθει ο διευθυντή. Όχι, βέβαια. Θα με σπρώξω και το script τώρα σε σένα, δες το. Ούτε καν, εντάξει. Φαντάζεσαι. Ο πρωτόχος εκεί. Κάτσε τώρα να βάλουμε λίγο τον νουλ. Θέλω λίγο να δω αν μπορώ να παίξω σαν νουλ. Α, κατάλαβα τι έκανε. Καλά. Ωραία, ξεκίνα. Νομίζω βλέπεις και ήχους, βλέπεις τα πάντα. Ναι, ναι. Θα είναι πάρα πολύ τρομακτικό αυτό, να ξέρεις. Είσαι cooked, είσαι cooked. Τι κομπάει. Οκ, bro. Μπορώ να σπάσω παράθυρα. Ναι, το φαντάστηκα. Αυτό είναι που θα το κάνει πάρα πολύ unfair. Ναι, είναι αυτό. Και θα είσαι και γρήγορα σχετικά, Νομίζω παίζει ήδη να με. Δεν το σώζεις. Από εδώ μόνο εγώ μπορώ να περάσω νομίζω κιόλας, οπότε θα το κάνω έτσι. Οκ, bro. Ναι. Μέσα στο classroom. Τι μπάγκα, Καλά, στηρίξω από το ή δεν μπορώ, bro. Γιατί το lag είναι τρομακτικό, να ξέρεις, ρε. Δεν είναι lag, μπορώ επίτηδες να σταματήσω να σλαπάρω. Για ποιο λόγο. Για σε τρολάρω. Από εδώ το έχει πάρει ο Μάιστορ. Ο Μάιστορ. Έχεις εκτυπήσει όντα, δεν παίζεσαι. Άμα τι είναι 99. Ρε, πηγαίνω όσο πιο γρήγορα μπορώ, δεν σε φτάνω. Τι θα σου πιο γρήγορα, πρέπει να είναι δίπλα. Δεν γίνεται, είναι 5 στα 8, δεν παίζει να μην παίζει. Καλά, ρε, δεν με βλέπεις πως πηγαίνω. Ναι, αλλά ξέρεις, νιώθω το κάνεις και επίτηδες. Όχι, ρε, όντως έτσι πηγαίνω, δεν ξέρω τι φάση. Ακού μία, wait, ακού μία. Δες λίγο το profile που σου έστειλα, ήθελα να σου δείξω λίγο. Δες λίγο το profile. Ποιο, ρε. Περίμενε, σου στέλνω. Δες λίγο. Ναι, τι είναι αυτό. Πού είναι το profile, είναι τα classes, τα τέτοια, είναι τα classes. Ναι, μετά το κατάλαβα, τα 6. Ρε, φίλε, το έκανες επίτηδες αυτό για να μην τζουκάρω τη σόδα. Ναι. Έλα, ρε, τι κάνεις, ρε. Ναι, κάνεις όντως teleport στο office. Ναι, με λέει, please wait until the boss fight starts. Ξέρεις, πεθαίνει. Βλαμμένο. Άιντε, Και έλα. μ' άρεσε παίζει όλο το voice νομίζω. Α, Ακούω τον ήχο, όχι, είναι το voice. ναι, εγώ σε βλέπω 24-7. Α, βλέπεις το που είμαι. Γαμάτ. Ναι. Τσικ, τσικ, έσπασε παράθυρο. Παπ. Hello. Γεια σου. Γεια σου. Χαίστηκα πάνω μου, μαλάκα. Κάτσε, τι έγινε. Τι έγινε, έχω teleporter. Χαίστηκα πάνω μου, μαλάκα, να ξέρεις. Από πίσω σου είμαι, βλάγα. Οκ, bro. Τώρα δεν δείχνω έλεος, κανόνισε να νικήσεις. δεν Άιντε, δείξα, ναι. πριν λίγο το έπαιζα χαλαρά, τώρα κανόνισε. Οκ, bro, τι πεις. Ό,τι πει ο bro. Ό,τι πει ο bro. Όχι! Έλα, το ήταν ρεαλιστικό sound όμως. Περίπου. Εντάξει, bro, έστω. Χαίστηκα, μα. Δεν ξέρω ότι θα το κάνεις αυτό. Τώρα πάλι θα είσαι ποιητικός, γιατί κι εγώ ήμουν ποιητικός. Ρε, Πώς το δεσες. ρε πατάτα, πάμε πάλι. Μπαίνετε στο... Πού είσαι, Πού είσαι. πού είσαι. Πάω στον ήχο, bro, πάω στον ήχο. Μπρόνο. Ρε, άσε με να πάρω το exit. Ρε, άσε με να πάρω το exit.
Πάντως πολύ καλά πήγε. Είχε πολύ content. Ρε, εντάξει, οκ. Λέει ένα κλιπάκι. Και κάπως έτσι τελειώνει το βίντεο. Λίγο απότομο γιατί μπήκε η μάνα μέσα στο δωμάτιο και δεν μπόρεσα να κάνω ένα κανονικό outro. Οπότε σας λέω εδώ ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Goodbye.